στόχοι που τέθηκαν για την εκπλήρωση των κοινωνικών υποχρεώσεων του Ιδρύματος ήταν: πρώτον, η ανάπτυξη προγραμμάτων κοινωνικής δράσης. Προγράμματα τα οποία αφορούν τον κοινωνικό προβληματισμό, τον πολιτισμό και την ψυχαγωγία. Τέτοια προγράμματα ήταν οι Δευτέρες του ΠΠΕΔ με διαλέξεις και δημόσιες συζητήσεις και η σειρά των χριστουγεννιάτικων εκδηλώσεων για τα παιδιά. Δεύτερος στόχος ήταν η ανάπτυξη συμμετοχικών διαδικασιών. Δημότες από διάφορους φορείς, ακόμη και μεμονωμένα άτομα, να μπορούν να βοηθούν με διάφορους τρόπους την υλοποίηση των σκοπών του ΠΠΕΔ και ακόμη να συμμετάσχουν στην οργάνωση των διαφόρων προγραμμάτων κοινωνικής δράσης. Και ο δεύτερος αυτός στόχος επετεύχθη, καθώς οι πολίτες βοήθησαν στη στεγάνωση του κτηρίου και άνω των 35 συμμετείχαν ενεργά στην οργάνωση των χριστουγεννιάτικων εκδηλώσεων. Τρίτος στόχος ήταν να αποκτήσει το ΠΠΕΔ την εμπιστοσύνη των δημοτών. Είναι γνωστό ότι οι πολίτες έχουν σοβαρές επιφυλάξεις για την αποτελεσματικότητα, παραγωγικότητα και ορθή χρήση του χρήματος των δημοσίων οργανισμών. Αυτές τις επιφυλάξεις τέθηκε ως στόχο να φύγουν από τη σκέψη των δημοτών και έτσι να αρχίσει το σταδιακό χτίσιμο της εικόνας του ΠΠΕΔ. Το ΠΠΕΔ παρελήθη με ηλικιώδεις ληξιπρόθεσμες οφειλές που έφταναν το ποσό των 96.000 ευρώ. Ως τέταρτος λοιπόν στόχος τέθηκε οι οφειλές αυτές να μηδενιστούν και να γίνει δραστική μείωση των λειτουργικών εξόδων. Έτσι, αρχές του 2014, όλες αυτές οι οφειλές θα μηδενιστούν. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι καμία σύμβαση δεν ανανεώθηκε για το 2014 για να μην δημιουργηθούν νέα χρέη. Ως πέμπτος στόχος τέθηκε η ανάπτυξη καινοτόμων δράσεων, οι οποίες ταυτόχρονα να έχουν και μηδενικό κόστος. Χαρακτηριστική καινοτόμος δράση ήταν η διαδικτυακή σύνδεση μέσω Skype μαθητών του δεύτερου λυκείου της Νέας Φιλαδέλφειας με Έλληνες μαθητές της Διασποράς από το χωριό Στάρι Κρίμ της Ουκρανίας. Ο έκτος στόχος που τέθηκε ήταν να αξιοποιηθεί ένας μεγάλος ανενεργός χώρος του κτηρίου του ΠΠΕΔ. Συγκεκριμένα στον δεύτερον όροφο υπάρχει μια μεγάλη αίθουσα η οποία διαθέτει όλη τη σύγχρονη κτηριακή υποδομή με κλιματισμό, σωστό φωτισμό, σκιάσεις, αερισμό, η οποία ποτέ δεν λειτουργήσε για τους σκοπούς του ΠΠΕΔ. Τέθηκε λοιπόν ως στόχος η αίθουσα αυτή να αξιοποιηθεί και πράγματι αξιοποιήθηκε, διότι σε αυτήν λειτουργήσαν τα εργαστήρια όπου τα παιδιά κατασκεύαζαν τα χριστουγεννιάτικα στολίδια τους. Ως έβδομος και τελευταίος στόχος τέθηκε η ανάπτυξη παραλλήλων δράσεων στο Μουσείο Μικρασιατικού Πολιτισμού, όπως σημαίνει σε όλα τα σύγχρονα μουσεία. Το μουσείο διαθέτει εκπληκτικούς χώρους οι οποίοι μπορούν να λειτουργήσουν για την ανάγνωση βιβλίων, αφήγηση παραμυθιών, γεγονός που το τελευταίο έγινε 2 φορές τα Χριστούγεννα.